Κύριε Διευθυντή Διεύθυνση Νοβοτέλος, κύριε Βούγκα και Στοπίδη, κύριε Χαρτιά Σχολητέ Σύμβουλε, Νομού Ημαθίας, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίως αγαπημένα μας παιδιά. Πιο δυνατά. Χαίρομαι πάρα πολύ και είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη που μου δίνεται σήμερα η ευκαιρία να συνεισφέρω σε αυτή την παρουσίαση βιβλίου «Πώς τον λένε τον Θεό σας» της Άννας Σελίδου. Δεν μπορώ όμως να κρύψω και τη διπλή χαρά και συγκίνηση, γιατί εδώ σήμερα θα βρεθούμε αλλιώς, είναι η αλλιώς πρόσκληση, άρα και η αλλιώς παρουσίαση, θα βρεθούμε λοιπόν αλλιώς με την οικογένειά μου. Από τη μια η αδελφή μου, η κυρία Ευθυμία Αγώτη, σχολική σύμβουλος νηπιαγωγών νομών ημαθίας και πιερίας, που καμαρώνω εδώ και χρόνια για την επίπονη και ξεχωριστή πορεία της στην εκπαίδευση. Και από την άλλη, η πολύ αγαπημένη κόρη. Μου βρίσκεται εδώ για λίγες μέρες και δεν αρνήθηκε να συνεισφέρει και εκείνη μουσικά στη σημερινή παρουσίαση. Είναι όμως εδώ και η ευρύτερη οικογένειά μου, που είναι το σχολείο μου, ο διευθυντής, συνάδελφοι, πιθανόν, αλλά κυρίως οι μαθητές, όλοι εδώ και παντού. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Νέων και Κηδεμών, πάντα παρόν και ουσιαστικά παρόν. Θα συμβάλλουν ξεχωριστά στη σημερινή παρουσίαση, δημιουργικά και ζωντανά, όπως θα δείτε. Πρωταγωνιστές τα παιδιά στη ζωή, και όπως λέει μια γνωστή φράση, το παιδί είναι ο πατέρας του ενήλικα, και γι' αυτό είναι πολύ ωφέλιμο να γίνονται τέτοιου είδους εκδηλώσεις, με την ενεργό συμμετοχή τους και κυρίως, όπως σήμερα, να είναι και αυτά πρωταγωνιστές, όπως είναι πρωταγωνιστές τα παιδιά και στο βιβλίο της Άννας Σελίδου. Ποια είναι λοιπόν η συγγραφέας? Η κυρία Άννα Σελίδου είναι συνταξιούχος οδοντίατρος. Σήμερα αφιέρωσε όμως τη ζωή της, ένα μεγάλο μέρος της ζωής της, στον άνθρωπο και κυρίως στα παιδιά. Ενεργό μέλος με δράσεις στους γιατρούς του κόσμου, εθελόντρια και μέλος του ΔΣ του Ορφανοτροφείου Θηλαίου Μέλισσα, μέλος του ΔΣ της Εταιρείας Προστασίας Ανηλίκων με θεατρικές γνώσεις και εμπειρίες, αφηγήτρια παραμυθιών με ιδιαίτερες ευαισθησίες στα παιδιά μεταναστών, στα παιδιά όλου του κόσμου, γιατί πώς αλλιώς θα μπορούσε κάποιος μαγικά να κάνει τις εμπειρίες λέξεις, τις λέξεις εικόνα, την εικόνα συνέστημα και όλο αυτό λογοτέχνημα. Αυτή είναι η συγγραφέας Άννα Σελίδου που βρίσκεται κοντά μας, για να τη γνωρίσουμε μαζί με τη δική της οικογένεια, μιας και είναι εδώ ο γιος της μουσικός. Εδώ. Ο Χρήστος Παπαδόπουλος, κλαρινέτο και τραγούδι. Και μαζί ο Αστέρης Κωνσταντίνου, κιθάρα και τραγούδι. Θα ακουστούν τρία τραγούδια. Τα δύο πρώτα τραγούδια είναι των παιδιών και μάλιστα είναι και η σύνθεση και ο στίχος δικά τους. Το δεύτερο τραγούδι, θα το προσέξετε γιατί είναι παράκληση ενός πρόσφυγα Σύρου, στην πρώτη παρουσίαση που έγινε στη Βέλγια και ήταν η αφορμή για να ακολουθήσει εδώ παρουσίαση, ζητήθηκε από τον πρόσφυγα Σύρο να γραφτεί ένα τραγούδι για την κοπέλα του που άφησε πίσω στην πατρίδα. Οπότε θα ξέρετε ότι ο στίχος αφορά αυτό. Ο λόγος στην αδελφή μου, κυρία Ευθυμία Αγώτη. Εγώ τώρα από τόσο καλά σχόλια πρέπει να φωνώ εντάξει. Θα προσπαθήσω. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σε όλους. Διαβάζοντας το βιβλίο της κυρίας Άννα Σελίδου, εκ προημίου να πω ότι απευθύνεται σε ευρύ ηλικιακά κοινό, ταξιδεύουμε ταυτόχρονα στο όνειρο αλλά και στην αλήθεια. Νιώθουμε βαθιά συγκίνηση και ξεσπούν ως χύμαρος συναισθήματα μέσα από την ψυχή μας. Γράφει στην εισαγωγή. Ο κόσμος ξαναμοιράζεται από την αρχή. Οι μεγάλοι με τα μολύβια τους χαράζουν νέα σύνορα, νέα κράτη,
υψώνοντας φράχτες, βομβαρδίζοντας πόλεις, αφορίζοντας τη διαφορετικότητα. Και το πιο αναλώσιμο είδος στον πλανήτη, ο Homo sapiens, στέκεται βουβός και φοβισμένος, πλάνητας ακόμη μια φορά, περιμένοντας κάποιο θαύμα. Είναι ένα λογοτεχνικό θαύμα το πώς στην εισαγωγή, μόλις σε 5 παραγράφους, των 4-5 αράδων, θίγονται ζητήματα και καταστάσεις, αλλά και η ίδια ιστορική πραγματικότητα, με ευαισθησία, διακριτικότητα και ταυτοχρόνως με αιχμηρότητα. Μας δείχνει το πραγματικό πρόσωπο των μεγάλων, των ισχυρών της γης, των παγκόσμιων συμφερόντων, που μοιράζουν χώρες ως άντρα πουλόχαρτα, που χωρίζουν τόπους, χώρες και πολιτισμούς, απαξιώνοντας την ανθρώπινη υπόσταση, ενώ θα έπρεπε να τη δικαιώνουν και να αναφλογίζουν τη δύναμη. Επισήμως κατοχύρωσε τα δικαιώματα των παιδιών. Ανεπισήμως όμως και υπογείως υψώνει σειρματοπλέγματα στις ζωές τους. Η συγγραφέας με δυνατό τρόπο αφισβητεί τις επίπλαστες διληματικές καταστάσεις που τίθενται με ερωτήματα για ηθικές αξίες της μορφής πώς το λένε το Θεό σου, το δικό σου Θεό, ποιος είναι ο καλύτερος Θεός, προτείνει στους μεταλλαγμένους από το χρήμα δυνατούς κυβερνήτες της γης να κοιτάξουν μια φορά τα μάτια των παιδιών για να δουν την αλήθεια που ξέχασαν ή δεν γνώρισαν ποτέ. Είναι αδιαφυσβήτητη πραγματικότητα ότι κάθε πρόσφυγας κουβαλάει μια ιστορία. Στο βιβλίο η συγγραφέας επιλέγει τρεις σπονδυλωτές ιστορίες, ασύνδετες αρχικά, οι οποίες με εύστοχο τρόπο και αριστοτεχνικό γίνονται ένα. Οι τρεις μικροί ήρωες των ιστοριών του βιβλίου, ο Τεϊμουράς, που η μαμά του τον φώναζε Τιμούρ και η δασκάλα του τον έκανε Θωμά, ο Αμπτούραχμάν και η Ανούλα, που τη φώναζαν και Ανούσκα, πρωταγωνιστές διαφορετικών ιστοριών, ενώνονται με κοινά συναισθήματα που προκαλεί ο θάνατος και η απώλεια των δικών τους ανθρώπων. Συνδέονται με τις τρομακτικές εικόνες των άψυχων κορμιών που τα ξεβράζει η θάλασσα και ενώνονται με την πίστη στο Θεό τους που λέγεται Αλλάχ, Γμέθη ή Θεός. Είναι συγκλονιστικός ο διάλογος του Αμπτούραχμάν με τη μητέρα του που αφορά στο φίλο του Αχμέτ που χάθηκε στη θάλασσα και θα το δείτε αυτό το απόσπασμα από τα παιδιά, μετά τη διάσωσή τους από διερχόμενο πλοίο. «Μάμα, φτάσαμε». «Ναι». «Πού?» «Εκεί που θέλει ο Αλλάχ». «Και ο Αχμέτ?» «Εκεί που θέλησαν οι άνθρωποι». Συνδέονται με την πεποίθηση ότι ο Θεός είναι παππούς με άσπρα μαλλιά, ότι οι θεοί παίζουν τάβλη, ότι είναι φίλοι, ότι παίζουν και γελάνε. Πιστεύουν ότι οι δικοί τους άνθρωποι, ενώ έχουν φύγει, είναι κοντά τους, γιατί ό,τι αγαπάμε πολύ, ποτέ δεν φεύγει μακριά μας. Μένει μέσα μας, για πάντα στην καρδιά μας. Την τραγικότητα της κατάστασης και των τριών ιστοριών, την παρουσιάζει με γλυκύτητα. Ξεγελά την πραγματικότητα και την τραγικότητα. Είναι εντυπωσιακό με πόση ευαισθησία και εσωτερικότητα υφαίνει φιγούρες, κοινωνία εμπειρίες και τις σκέψεις της μαζί μας. Πώς μέσα σε ένα τόσο μικρό βιβλίο φωλιάζουν τόσο μεγάλα νοήματα χωρίς να υπολείπεται σε πολιτικοκοινωνικά ή να αξιοζήλευτο. Η συγγραφέας με ένα ευαίσθητο και συνάμα διεισδυτικό βλέμμα αναδεικνύει το σεβασμό στη διαφορετικότητα, στα δικαιώματα του παιδιού, στη φιλία σαν πανανθρώπινη αξία, στη μητρική αγάπη που δίνει τόση δύναμη, αν και εμείς κάνουμε προσπάθειες να τη συντρίψουμε, στην προέλευση, στο όνειρο, στην ελπίδα, στο όνομα. Είναι ακλόνητη η πεποίθηση του Αμπτούραχμάν ότι στη Γερμανία δεν θα του αλλάξουν το όνομα και δεν θα τον φωνάζουν Hans ή Wolf. Για ποια πατρίδα μου μιλάς? Δεν έχω χώμα. Δεν έχω χώμα. Φορώ το πέπλο της φωτιάς. Φορώ το πέπλο της φωτιάς. Δεν αντέχω ακόμα. Δεν αντέχω ακόμα. Σε μια προβλήτα θυμάμαι χέρια.
φωνές με κόβουν σαν μαχαίρια. Να μη φοβάσαι, θα βγει το πλοίο. Με σπάει το κύμα και κάνει κρύο. Για ποια πατρίδα μου μιλά, δεν έχω χώμα. Φορώ το πέπλο της φωτιά κι αντέχω ακόμα. Απ' την Αλφέρα ήτανε κάποτε μητέρα. Χτυπά το χρόνο με το κορμί της κι όλοι οι θεοί με φαίνουνε μαζί της. Για ποια πατρίδα μου μιλάς, δεν έχω χώμα. Φορώ το πέπλο της φωτιάς κι αν έχω ακόμα. Πια δεν χωράμε, μονάχα ολόρθη, μήτε καράβια, μήτε καΐκια. Και οι φωνές μας ας γίνουν όρθροι και τα μαλλιά μας ας γίνουν για ποια φύκια. Πατρίδα μου μιλάς, για ποια πατρίδα, για ποια πατρίδα, για ποια πατρίδα, για ποια πατρίδα μιλάς, πατρίδα μου μιλάς, πατρίδα μου μιλάς, πατρίδα μου μιλάς. Θύμωνε με τη μαμά του που τον άφησε και πήγε στον Θεό, με τον μπαμπά του που την ακολούθησε, με τον θείο που τον πήρε μαζί του και δεν τον άφησε να πάει να βρει τους γονείς του. Θύμωνε με τον Θεό που είχε τόσους αγγέλους δίπλα του, αλλά πήρε και τους δικούς του. Να τους κάνει τι, αφού του περίσσευαν. Ο Τεϊμουράς πήγε στον παιδικό. Η καλή δασκάλα που αγαπούσε, όπως έλεγε τα παιδάκια, δυσκολευόταν να θυμηθεί το όνομά του. Από σήμερα θα σε φωνάσουμε Θωμά. Κι έτσι ο Τεϊμουράς, που η μαμά του τον έλεγε Τιμούρ, έγινε Θωμάς. Ο Αμπτούραχμάν, στα 5 του χρόνια, δεν είχε δει ποτέ τη θάλασσα. Μόνο την έβλεπε στις ζωγραφιές, στα παραμύθια που του διάβαζε η μαμά. Η μαμά ήταν δασκάλα. Και ο Αμπτούραχμάν περίμενε πότε θα μεγαλώσει να πάει στο σχολείο της μαμάς να μάθει να διαβάζει μόνος του τα παραμύθια. Ο Αχμέτ, ο φίλος και γείτονάς του, δεν είχε δει ούτε αυτός ποτέ τη θάλασσα. Άλλωστε, η μικρή τους πόλη που ήταν στα βάθη της Συρίας, πολύ μακριά από τα λιμάνια και τα καράβια, την έλεγαν Εντάντ, λίγο πιο πάνω από το Χαλέπι. Η παράδοση έλεγε πως πέρασε από εκεί ο Αβραάμ με δύο αγελάδες και σταμάτησε να τις αρμέξει. Έτσι, από το άρμεγμα, το Χάλεπ, ονομάστηκε η πόλη. Ο Αχμέτ μια μέρα δήλωσε. Εγώ, όταν μεγαλώσω, θα γίνω καπετάνιος, θα παίρνω το καράβι μου και θα γυρίσω όλες τις θάλασσες.
Θα συναντήσω τα μεγάλα ψάρια και τη γοργόνα, τα κοράλια και το θαλασσινό τζίνι. Με το καράβι μου θα καταπίνω τα κύματα και θα γνωρίσω όλο τον κόσμο. Οι μεγάλοι γέλασαν πολύ. Τι ξέρεις εσύ, Αχμέτα, από θάλασσες και λιμάνια. Άκου, αλαμπεσνού, τρελό παιδό. Πριν μεγαλώσουν ο Αμπτούραχμάν και ο Αχμέτ, όλα άλλαξαν γύρω τους. Ο ουρανός άρχισε να ρίχνει φωτιές και μια από αυτές πήρε στην αγκαλιά της τον πατέρα του Αχμέτ. Οι γυναίκες έκλαιγαν και οι άντρες μάζεψαν τις οικογένειες και τα υπάρχοντά τους και ξεκίνησαν το μακρύ ταξίδι. Με καρότσια και με φορτηγά, μα πιο πολύ περπατώντας, κατάπιναν τα χιλιόμετρα στη γειτονική χώρα και κάποια στιγμή έφτασαν στη θάλασσα. Ήταν βράδυ και το σκοτάδι βαθύ και πυκνό. Μεγάλες βάρκες φουσκωτά τους περίμεναν. Ο Αμπτούραχμάν και ο Αχμέτ ήταν τόσο κουρασμένοι και τόσο φοβισμένοι που δεν κατάλαβαν τη θάλασσα. Μόνο όταν τους φόρεσαν τα πορτοκαλί σωσίδια και τους έσπρωξαν με δύναμη στις βάρκες, ένιωσαν που βρίσκονται. Μπάχ, Αχμέτ, μπάχ, η θάλασσα, Αχμέτ, η θάλασσα. Όμως η φωνή του Αμπτούραχμάν δεν είχε ενθουσιασμό και ο Αχμέτ δεν έδειξε τη χαρά που περίμενε ότι θα νιώσει μόλις θα αντίκριζε για πρώτη φορά τη θάλασσα. Κούνιασε μόνο στην αγκαλιά της μάνας του και ονειρεύτηκε τον πατέρα του ψηλά στον παράδεισο. Η νύχτα ήταν άγρια και η θάλασσα πολύ θυμωμένη. Εκείνο το βράδυ πολλές βάρκες ξεκίνησαν το ταξίδι τους φορτωμένες και ίσως τη βάραιναν πολύ. Όπως θύμωνε και κλωτσούσε το γαϊδουράκι τους όταν το παραφόρτωναν, έτσι κι αυτή μούγκριζε και κλωτσούσε και αγρίευε. Να βοηθήσεις μια ψυχή.
θα έπρεπε να στηριχτεί η πολιτεία. Στηρίζονται διάφορες οργανώσεις. Μπορούμε και εμείς εδώ να κάνουμε 2 και 3 υπογράφοντες 25 άνθρωποι, να κάνουμε μη κυβερνητικές οργανώσεις, ανεξέλεκτες. Στο τέλος δεν θα είναι αυτό που πρέπει και θα χαθεί και το όνομα αυτών που κάνουν δουλειά, γιατί κάνουν πάρα πολύ δουλειά. Κάποια πράγματα δεν ρυθμίστηκαν όπως έπρεπε να ρυθμίζονται. Εγώ είμαι εθελόντρια όλα τα χρόνια. Δεν πάω πια. Γιατί έρχονται χρήματα και καλά κάνουν. Είναι στο πρόγραμμα καταπολέμησης της αναργίας. Πληρώνονται πια οι γιατροί που πάνε. Είναι έξω από τη δική μου φιλοσοφία. Μπορεί να κάνω και λάθος. Αλλιώς εννοώ τον εθελοντισμό. Δεν συμφωνώ με το να δίνονται χρήματα σε ΜΚΟ πάντως. Δεν συμφωνώ καθόλου γιατί είναι ανεξέλεγκτα όλα αυτά.